πάει χαμένη. Να πούμε όχι στις ειρήνες του πισωγυρίσματος. Να πούμε ναι στη νέα εποχή. Για την Ελλάδα που θέλουμε, στην Ευρώπη που οραματιζόμαστε. Γι' αυτό ψηφίζω Ηλιά. Ψηφίζω Δημοκρατική Παράταξη, δύναμη ευθύνης και προόδου, δύναμη προοπτικής. Θα ψηφίσετε Ηλιά φέτος? Ψηφίστε Ηλιά. Να δούμε τι θα καταλάβετε. Γιατί η Ηλιά δεν είναι το Πασόκ, είναι η Ηλιά. Ψηφίστε Ηλιά. Να πεθάνετε από την πείνα. Ψήφισε Ηλιά, θα σου μιλήσω. Εγώ νομίζω ότι ο Κώστας Σιμίτης είναι ένας άνθρωπος που θα γραφτεί με χρυσά γράμματα στην ελληνική ιστορία και θα έλεγα απλά ότι είναι ένας άνθρωπος που θα μεγαλώνει μέσα μας όσο περνάει ο χρόνος. Απολύτως! Το βρίσκω πολύ σωστό, χαίρω την πρωτοβουλία.